Ναι, να κάνουμε ένα μικρό διαβηματάκι, να παραγγείλουμε και πίτσες και τέτοια. Το ρολόι σου λέει ότι είναι 4,5. Πραγματικά έπαθα πλάκα. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει κάποια βιντεάκια να δούμε. Έχουν βάσει κλέτσιμα μουσική. Για όσοι δεν ξέρουν τι είναι κλέτσιμα, το κλέτσιμα είναι παραδοσιακή εβραϊκή μουσική. Εδώ σε λαβές. Γιατί αν είσαι καταντήσεις είσαι μόνο για